Ήρθε η ώρα να πετάξω την προηγούμενη τάιστρα, η οποία παρόλο το μεγάλο μέγεθός της είναι μόλις 4 λίτρα, και να πάρω μια καινούρια από τη Season Venture, η οποία, αν και μικρή, χωράει 6 λίτρα. Κάνοντας unboxing θα βρούμε το καπάκι, εννοείται το τέλειο πιάτο με την ανοξίδητη επιφάνεια, η οποία είναι υποαλλεργική. Θα ρίζεται πιο εύκολα και δεν δημιουργεί τη γνωστή σε όλους μας ακμή των γατιών. Ακολουθώντας τις οδηγίες χρήσης, θα ενημερωθούμε πως το πάνω κομμάτι κουμπώνει με το από κάτω με έναν πλάγιο τρόπο για να είναι εύκολη η σύνδεση και αποσύνδεση για πολύ καλό καθάρισμα. Φυσικά το καπάκι έχει μια συγκεκριμένη εσοχή που μπαίνει ένα ειδικό σκεύασμα για να προλαμβάνει την υγρασία. Κουμπώνουμε το καπάκι μας, το συνδέουμε με το καλώδιο που περιέχει μέσα η συσκευασία και είμαστε έτοιμοι να χρησιμοποιήσουμε την υπέροχη ταΐστρα μας, χρησιμοποιώντας φυσικά τις οδηγίες που παρέχονται για σύνδεση με το application. Διαθέτει Wi-Fi και εφαρμογή στο κινητό, δυνατότητα προγραμματισμού και 10 μερίδες ανά ημέρα. Λειτουργία με ρεύμα ή μπαταρίες. Τσουπ, κάναμε και τη ζωή των δύο εύκολη.